Θα δείξουμε την Panasonic Multi-Shape. Είναι 5 σε 1, αδιάβροχη και είναι για μουσια, μαλλιά, σώμα και μύτη. Έχουμε 4 σκάλες, την μισή, την 1, τη 2 και την 3. Πάμε να σας δείξω τις διαφορές τους. Λοιπόν, αυτή είναι η μηχανή μας. Χωρίς σκάλα είναι για περιγράμματα και καθαρισμό. Μουστάκι, για να μην ακουμπάει στα χείλια. Περίγραμμα για μάγουλο και λαιμό και λαιμόκοψη. Μετά έχουμε 3 σκάλες, ABC, αναγράφει και εδώ πέρα τα νούμερα και είναι από το 1 μέχρι το 30. Επιλέγετε ποια σκάλα θέλετε, το νούμερο και κάνετε μουσια, μαλλιά, σώμα, πόδια, ό,τι θέλετε. Επίσης, συσκευασία θα βρούμε το shaver, καθαρισμό μύτης και μια οδοντοβούρτσα. Όλα αυτά θα τα βρείτε εδώ μέσα.